Καλησπέρα σε όλους και σας ευχαριστούμε που βρίσκεστε εδώ σήμερα στο Περί Υγείας και Νοσοποιητικό. Είμαι η Δέσποινα Μαρσέλου, διαιτολόγος, διατροφολόγος με εξειδίκευση στα αυτοάνοσα. Και σήμερα έχουμε μαζί μας την Σοφία Κανέλου, διαιτολόγο, διατροφολόγο. Ιδιαίτερη τιμή σήμερα, γιατί με τη Σοφία έχουμε βρεθεί και τώρα τελευταία και κάνουμε και πολύ καλή παρέα και χαίρομαι γι' αυτό. Η Σοφία λοιπόν έχει έρθει εδώ σήμερα διαδικτυακά βεβαίως για να μας μιλήσει για το baby-led weaning, αρκετά σημαντικό θέμα. Και ως μαμά μπορώ να πω ότι εγώ αυτό το θέμα δεν το ξέρω καθόλου, δεν το έχω αγγίξει, οπότε η Σοφία θα μας δώσει τα φώτα της και ως νέα μαμά. Η Σοφία λοιπόν είναι διαιτολόγος διατροφολόγος, ιδρυτικό μέλος των διατροφολόγων για το περιβάλλον στην Ιταλία. Από Ελλάδα βρέθηκε η Ιταλία και θα μας πει πώς. Έχει ολοκληρώσει μεταπτυχιακές σπουδές με άριστα στο Πανεπιστήμιο της Αγκώνα, με θέμα χορτοφαγία για όλα τα στάδια της ζωής σε κλινικές και φυσιολογικές καταστάσεις. Έχει πάρει πτυχίο σε Evidence-Based Optimal Nutrition από το Πανεπιστήμιο Harvard και έχει παρακολουθήσει σεμινάρια βιολογικής καλλιέργειας, σπερμακουλτούρας, μητρικού θυλασμού, ομοιοπαθητικής. Γενικότερα, Σοφία, βλέπω συνέχεια καταρτίζεσαι και ενημερώνεσαι και θέλω να μας πεις λίγα λόγια πώς βρέθηκες από Ελλάδα, Ιταλία και τι σε ξανάφερε εδώ. Καλησπέρα και από μένα. Δέσποινα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκλησή σου. Νιώθω περήφανη γι' αυτό και ευγνώμων που με κάλεσες, γιατί είναι πολύ αξιόλογη και η δική σου η δουλειά. Πώς βρέθηκα από Ελλάδα-Ιταλία. Καταρχήν, μετά τις σπουδές μου στην Θεσσαλονίκη που σπούδασα, επέλεξα να κάνω την πρακτική μου στο εξωτερικό, γιατί θεώρησα ότι στην Ελλάδα δεν θα έχω τις προοπτικές που απαιτούσα. Και επέλεξα να κάνω την πρακτική μου σε ένα διαιτολογικό γραφείο στη Βενετία της Ιταλίας, σε μία διαιτολόγο η οποία είναι και εκείνη χορτοφάγος και είναι η μέντορας μου ως τώρα. Μαζί ιδρύσαμε το Nutrizionisti per l'Ambiente, που είναι ένας σύλλογος πλέον διαιτολόγων σε όλη την Ιταλία και μαζί με μένα και στην Ελλάδα, όπου μαζί προσπαθούμε, κάνουμε σεμινάρια και ενημερώνουμε τον κόσμο σχετικά με την υγιεινή διατροφή και το πώς αυτή συνδέεται με το να προστατεύουμε και το περιβάλλον. Οπότε η χορτοφαγία είναι ανεπιφύλακτα μία λύση στο να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Τέλεια, τέλεια. Πολύ ωραία. Χαιρόμαστε πάντως που σε έχουμε ξανά πίσω, Ελλάδα. Δεν θέλω εγώ. Έκανα πολύ υγρασία στη Βενετία. Λοιπόν, οπότε πάμε με τις πρώτες ερωτήσεις και θέλω λίγο να μας πεις ουσιαστικά τι είναι το baby-led weaning, πώς έχει ξεκινήσει. Πες μας λίγο έτσι για την ιστορία. Το baby-led weaning ουσιαστικά είναι ένας όρος που πρώτη φορά τον είπε η Jill Rapley το 2008, όπου weaning είναι ο αποθυλασμός. Κανονικά με τη μέθοδο αυτή δεν στοχεύουμε στον αποθυλασμό, στον απογαλακτισμό του μωρού, αλλά στο να συμπληρώσουμε την διατροφή που είναι ο αποκλειστικός θυλασμός με συμπληρωματικές τροφές, με στέρεες τροφές. Σε αντίθεση με τον παραδοσιακό τρόπο σύντησης των μωρών που γίνεται με το κουτάλι, στο baby-led weaning οι τροφές εισάγονται σε κομματάκια κατευθείαν μπροστά στο δίσκο του μωρού και εκείνο επιλέγει στο δικό του χρόνο και αν θέλει μπορεί να φάει ή μπορεί να παίξει με το φαγητό. Έτσι, όπως θα του προσφέραμε του παιδιού μια κουδουνίστρα ή ένα αρκουδάκι, έτσι του προσφέρουμε λαχανικά, φρούτα ή ό,τι έχει το τραπέζι μας, απλά προσέχοντας να μην έχει ζάχαρη και αλάτι, το παιδικό φαγητό, και εκείνο επιλέγει τι θα φάει και έτσι αυξάνεται και η κοινωνικότητά του, αντί να το έχουμε στο καρεκλάκι του μόνο του και να το ταΐζουμε.
αρνούμενο κιόλας πολλές φορές και προκαλείται και ένας πόλεμος με το κουτάλι. Έτσι το παιδί συμμετέχει και αυτό στο οικογενειακό τραπέζι, αντιλαμβάνεται ότι κάποιος άλλος τρώει μαζί του, οπότε παίρνει και τις πρώτες υγιεινές διατροφικές συνήθειες. Με την προϋπόθεση βέβαια ότι και οι γονείς τρώνε υγιεινά, έτσι. Εξυπακούεται. Επίσης, τρώγοντας με αυτόν τον τρόπο, το παιδί ενισχύει και τις κινήσεις του, τις δεξιότητες του, αποκτά νέες δεξιότητες, το να βάζει το φαγητό στο στόμα, το να μπορεί να το μασίσει καλύτερα, να διαχειριστεί καλύτερα μέσα στο στόμα την τροφή. Επίσης, ενισχύεται και η αυτοπεποίθησή του, γιατί αντί να το ταΐσουμε εμείς το παιδί, μόνο του καταφέρνει να διαχειριστεί την τροφή του. Κάτι άλλο που είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτή τη μέθοδο και είναι μια νέα έρευνα του 20, ενισχύεται και το να δοκιμάσει το παιδί νέες τροφές σε μεγαλύτερη ηλικία. Φυσιολογικά, τα παιδιά από τα 2 έτη ξεκινούν την νεοφοβία. Είναι μια φυσιολογική φοβία αυτή, το να έχουν φοβία για κάτι καινούριο, το οποίο μπορεί να διαρκέσει αρκετά χρόνια, ακόμα και μέχρι την εφηβική ηλικία. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται ότι όταν ξεκινάει το παιδί να γνωρίζει τις υφές, τις διαφορετικές υφές των τροφίμων, τα διαφορετικά χρώματα, τα διαφορετικά αρώματα και να τα γεύεται, φαίνεται αργότερα να είναι μεγαλύτερη η πιθανότητα να δοκιμάσει νέες τροφές. Οι νέες τροφές, οπότε αυξάνεται έτσι η πιθανότητα. Έχει κι άλλα ωφέλη το baby-led weaning. Πολύ σημαντικά αυτά που ακούω. Αρκετά τα ωφέλη. Εγώ λυπάμαι που δεν το δοκίμασα. Είχα φόβο, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Είχα φόβο πνιγμού, τον οποίο και θέλω να μας... θα σου κάνω την ερώτηση έτσι λίγο πιο μετά. Γενικότερα, πότε ξέρουμε ότι τα παιδιά είναι έτοιμα για baby-led weaning? Το δείχνουν με κάποιο τρόπο? Αν δεν είναι έτοιμα, καθυστερούμε το baby-led weaning πρώτα απ' όλα? Καθυστερούμε δηλαδή να τους προσφέρουμε τροφή? Καταρχήν, επικαλούμε εδώ και τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας για να δώσουμε στέρεες τροφές στο παιδί. Πρέπει να έχει κλείσει τους 6 μήνες, να κάθεται σε καθιστή θέση και να μπορεί να στηρίξει το κεφάλι του. Μπορεί να κάθεται σε καθιστή θέση μόνο του για 1 λεπτό. Σίγουρα σε 6 μηνών μπαλατζάρουν λίγο τα παιδιά. Οπότε, ακόμα και για 1 λεπτό, αν μπορεί να κάτσει μόνο του, μπορούμε να του προσφέρουμε στέρεες τροφές. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι αυτή, να έχει κλείσει τους 6 μήνες. Μπορεί ένα παιδί να μην είναι έτοιμο, να μην δείξει σημάδια ετοιμότητας, δηλαδή να μην δείξει ενδιαφέρον για την τροφή, να μην βάζει ακόμα πράγματα στο στόμα του, παιχνίδια κυρίως, αυτή την ηλικία. Μπορούμε να καθυστερήσουμε από 1-2 μέρες έως και 2 εβδομάδες. Κάθε παιδί έχει τη δική του ημερομηνία ετοιμότητας, έτσι, όπως δεν επιλέγουμε την ημερομηνία που θα περπατήσει, που θα μιλήσει, έτσι δεν μπορούμε να επιλέξουμε και την ημερομηνία που θα φάει τελικά φαγητό. Οπότε εμείς οφείλουμε να το προστατέψουμε από τον πυγμιγμό, έχοντας υπόψη μας ότι θα είναι έτοιμο όταν κάθεται, και από εκεί και πέρα να του αυξήσουμε τις πιθανότητες για να αναπτύξει τις δεξιότητες να καταπιεί την τροφή του, προσφέροντας του διαρκώς τροφή. Χωρίς βέβαια να περιμένουμε ότι αυτή την τροφή θα τη φάει, γιατί για το πρώτο χρόνο πειραματιζόμαστε. Κάνουμε δοκιμές και το παιδί φυσικά δοκιμάζει και ελέγχει πόσο καλά μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτές τις τροφές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό που μας λες, γιατί το σύνηθες, τουλάχιστον αυτό που παρατηρώ εγώ στο γραφείο μου, είναι ότι υπάρχει μια σχετική, μια σύσταση θα την πω, από αρκετούς γιατρούς να ξεκινήσουν τις τροφές νωρίτερα. Βλέπουμε δηλαδή ότι η εισαγωγή τροφών γίνεται από τον 4ο μήνα πλέον. Δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σου πάνω σε αυτό. Φυσικά το νοσοποιητικό του παιδιού δεν είναι έτοιμο τον 4ο μήνα και γι' αυτό καλό είναι να εισάγουμε τις τροφές από τον 6ο μήνα και μετά, γιατί από τον 6ο μήνα έχει αναπτύξει αρκετά αντισώματα
και έχει φτιάξει ένα μικροβίωμα εντέρου που του επιτρέπει να φάει ξένη τροφή πέρα από το μητρικό γάλα. Αυτή η σύσταση σίγουρα προέρχεται από την τάση των γιατρών, δεν ξέρω για ποιο λόγο, να μην προωθούν τον μητρικό θυλασμό. Από τη στιγμή που ο μητρικός θυλασμός έχει εγκατασταθεί, καλό είναι και να παραμείνει μέχρι και το τέλος του πρώτου έτους. Αυτή είναι και η σύσταση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Πολύ ωραία. Θέλω λίγο να μας, μια και έχουμε ξεκινήσει τη συζήτηση σχετικά με την εισαγωγή των τροφών. Εάν υπάρχει δυσκολία με το βάρος, δηλαδή πάμε το παιδί στο γιατρό και ο γιατρός ανησυχεί ότι υπάρχει δυσκολία με το βάρος, κυρίως σύμφωνα με αυτές τις καμπύλες που έχουμε αυτή τη στιγμή, όπου θέλω να μας πεις αν υπάρχει διαφορά στις καμπύλες παιδιών που πίνουν φόρμουλα και που θυλάζονται. Ευχαριστώ για αυτή την μπάζα. Πολύ ωραία αυτή η ερώτηση και απασχολεί πολλούς γονείς. Οι καμπύλες που υπάρχουν τώρα στο βιβλιάριο υγείας αφορούν παιδιά που δεν τρέφονται με αποκλειστικό θυλασμό, αλλά ακολουθούν μια μεικτή διατροφή, δηλαδή και θυλασμό και φόρμουλα. Οι φόρμουλες συνήθως περιέχουν πολύ περισσότερο λίπος, πολύ περισσότερο πρωτεΐνη από ότι το μητρικό γάλα, το ανθρώπινο γάλα. Οπότε και τα παιδιά αυτά φαίνονται να μεγαλώνουν, να γίνονται πιο μεγάλα. Όχι ότι αυτό είναι απαραίτητα υγιές. Οπότε για ένα παιδί που τρέφεται με το γάλα της μαμάς του, μπορεί να βρίσκεται φυσιολογικά και λίγο πιο κάτω από αυτές τις καμπύλες. Πολύ ωραία. Θέλω τώρα να μας πεις αν υπάρχουν, γενικότερα, όταν τα βάζουμε λοιπόν στο τραπέζι με το Baby Led Weaning, βάζουμε λοιπόν τα μικρά μας στο τραπέζι. Αυτό που κάνουμε τι είναι, τους κόβουμε λοιπόν κομματάκια, υπάρχει κάποιο πιατάκι, τι ακριβώς γίνεται εκεί? Στην αρχή δεν χρειάζεται πιατάκι. Αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε πιάτο, απλά αυτό θα αυξήσει την ακαταστασία γιατί θα πετάξουν και το πιατάκι. Οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μόνο το δισκάκι που έχει η καρεκλίτσα τους ή μπορούμε να τα βάλουμε κατευθείαν πάνω στο τραπέζι. Με ένα καρεκλάκι που μπαίνει κατευθείαν πάνω στο τραπέζι. Όσο πιο μικρό είναι το παιδί, τόσο μεγαλύτερα πρέπει να είναι τα κομμάτια. Όσο και αν αυτό φαίνεται παράδοξο σε πολλούς γονείς, τα παιδιά δεν μπορούν στην αρχή να διαχειριστούν τα μικρά κομματάκια. Αυτό θα γίνει, το pinching, το να τσιμπάει το φαγητό με τον δίχτυ και τον αντίχειρα, θα γίνει γύρω στους 8 μήνες. Στους 6 μήνες πιάνει το φαγητό με τη χούφτα του, οπότε πρέπει να είναι αρκετά μεγάλο το κομμάτι, να εξέχει δηλαδή από τη χούφτα για να μπορεί να το φάει. Επίσης δεν μπορεί να ανοίξει τη χούφτα του και να φάει αυτό που έχει μέσα. Οπότε ή θα το λιώσει το φαγητό μέσα στη χούφτα ή αν είναι αρκετά σκληρούτσικο για να μπορεί να το κρατήσει και ταυτόχρονα αρκετά μαλακό για να μπορεί να το μασίσει. Τέτοιο πρέπει να είναι το μέγεθος από τα κομματάκια, είτε επιλέγουμε φρούτα, είτε λαχανικά, ή μπορεί να είναι κάποιο μπιφτεκάκι, κάποιο μαγειρεμένο φαγητό. Καθοδηγούμε, υπάρχει κάποια τεχνική ή τα αφήνουμε να δράσουν όπως θα έπαιζε με την κουδουνίστρα του. Αυτό λέω συνήθως και στους δικούς μου πελάτες, να μην έχουν κανένα άγχος εάν συνεχίζουν το θυλασμό. Το παιδί τρέφεται αποκλειστικά, παίρνει όλα τα θρεπτικά συστατικά που του είναι απαραίτητα από τον θυλασμό. Οπότε τον πρώτο χρόνο απλά παίζουμε με τις τροφές. Σίγουρα θα αρχίσει να τρώει παραπάνω, γιατί καθώς οι δεξιότητες του θα αναπτύσσονται, θα δούμε ότι θα αρχίζει να καταπίνει κιόλας αυτή την τροφή, γύρω στον 7ο μήνα, δηλαδή ένας μήνας θα του χρειαστεί για να καταλάβει ότι αυτό που έχω στο τραπέζι μου μπορώ να το καταπιώ κιόλας και δεν είναι απλά μια κουδουνίστρα. Αλλά δεν πρέπει να μας ανησυχεί, γιατί όταν ανησυχούμε μεταδίδουμε αυτό το άγχος στο παιδί. Απλά το παρατηρούμε πώς αναπτύσσει σιγά σιγά αυτές τις υπέροχες δεξιότητες και μας εκπλήσει κάθε μέρα. Γιατί κάθε μέρα κάνει και κάτι διαφορετικό. Μπορεί να διαχειριστεί και κάτι διαφορετικό, μια διαφορετική υφή τροφής, διαφορετικά σχήματα, χρώματα. Αυτό το ενθουσιάζει, όπως τον ενθουσιάζουν και τα καινούργια παιχνίδια. Οπότε, ουσιαστικά δεν υπάρχει κάποια βιασύνη.
ούτε θα συμβεί και κάτι αν χάσει κάποιο γεύμα. Γιατί υπάρχει αυτό το άγχος, στους νέους γονείς ιδιαίτερα. Θα χάσει μια ευκαιρία για ανάπτυξη δεξιοτήτων. Πολύ ωραία μας τα είπες. Γενικότερα, με τι είδους τρόφιμα ξεκινάμε το Baby-led weaning, και θέλω παρακαλώ να μας πεις και για τον Ρίγα και το περιστατικό με τις φακές που συζητούσαμε τις προάλλες, γιατί είναι κάτι πολύ όμορφο και ωραίο, θα ήθελα να το ακούσει έτσι και ο κόσμος. Βέβαια. Αν δεν υπάρχει ιστορικό αλλεργία στην οικογένεια, ξεκινούμε με ό,τι τροφές τρώει η οικογένεια. Δεν χρειάζεται να κάνουμε διαφορετικά μαγειρέματα για το παιδί. Εντάξει, σίγουρα δεν θα του προσφέρουμε ένα πιάτο μουσακά ή ένα πιάτο παστίτσιο. Κάπως μπορούμε να ξεκινήσουμε με λίγο πιο απλές τροφές, όπως είναι τα λαχανικά, τα φρούτα, τα όσπρια τώρα. Στους 6 μήνες, λοιπόν, εγώ είχα φακές φτιάξει στο σπίτι, οπότε θέλησα να πειραματιστώ, να δω πώς ο γιος μου θα αντιδράσει 6 μηνών σε ένα πιάτο φακές. Οπότε του έδωσα το μπολάκι και καθώς έβαλε τα χέρια του μέσα, είχαμε μια πρώτη εγκαταστασία, αλλά εντάξει, προσπάθησα να μην αγχωθώ πάρα πολύ. Παρατήρησα ότι πήρε το μπολάκι του, το έφερε στο στόμα και με το άλλο χέρι το χρησιμοποίησε σαν σκούπα και έφαγε τις φακές έτσι και με εντυπωσίασε, γιατί δεν χρειάστηκε όπως εγώ κρατούσα ένα κουταλάκι στο άλλο χέρι και προσπαθούσα να δω αν θα πιάσει το κουταλάκι ή όχι. Αλλά δεν χρειάστηκε καθόλου το κουταλάκι, με το άλλο του χεράκι έφαγε φακές έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, εντάξει, δεν είναι ο μόνος τρόπος που μπορούμε να προσφέρουμε φακές. Μπορούμε να προσφέρουμε όσπρια σε μορφή κρέμας, δίνοντας δίπλα κάποια λαχανικά τα οποία θα μπορεί να βουτήξει μέσα στην κρέμα και να τα φάει, ή μαζί με ζυμαρικά, οι βίδες ή τα φιωγκάκια είναι πολύ καλή ιδέα για ζυμαρικά, που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια κρέμα οσπρίων σαν σάλτσα για αυτά τα ζυμαρικά. Ή κεφτεδάκια μπορούμε να προσφέρουμε, κεφτεδάκια από φακές ή από άλλα όσπρια. Αυτό που είπες είναι πάρα πολύ σημαντικό, το γεγονός ότι δεν πρέπει να προσφέρουμε διαφορετικά φαγητά. Διότι, όπως λέω και ξαναλέω και εγώ στα δικά μου άτομα εδώ, το σπίτι δεν πρέπει να είναι εστιατόριο. Θα πρέπει να υπάρχει μια κοινή γραμμή σε ό,τι αφορά τη διατροφή και προφανώς θα πρέπει να είναι μια διατροφή η οποία υποστηρίζει το νοσοποιητικό, υποστηρίζει την ανάπτυξη. Μια διατροφή η οποία είναι πλούσια σε φρούτα, λαχανικά, όσπρια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχουν αυτά από μικρή ηλικία. Και μια και μιλήσαμε για τα όσπρια, Σοφία, επίσης έχω πάρα πολλούς νέους γονείς και πάλι με συστάσεις γιατρών πολλές φορές, κυρίως, ή πολλές φορές μπαίνουν και ψάχνουν και μόνοι τους να δουν τι ακριβώς γίνεται, όπου το παιδί μπορεί να έχει κάποιους κολικούς ή κάποια δυσκολία, ή έχουν φόβο, για παράδειγμα, να εισαγάγουν όσπρια πάρα πολύ νωρίς. Θέλω λοιπόν να μας πεις εδώ, από πόσο μηνών πρέπει να εισαχθούν όλα τα όσπρια. Λοιπόν, τα όσπρια και τα προϊόντα της φυτικής κυρίως διατροφής έχουν αρκετές φυτικές ίνες. Πράγμα που ένα ευαίσθητο έντερο ενοχλεί. Η εισαγωγή θα πρέπει να γίνει από την εγκυμοσύνη, όχι από τους 6 μήνες. Γιατί εάν μια μητέρα δεν τρώει καθόλου όσπρια κατά τη διάρκεια της γαλουχίας, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, το παιδί δεν έρχεται σε επαφή με αυτά τα όσπρια, οπότε του είναι αρκετά ξένα. Και σαν γεύση, γιατί η γεύση ξεκινάει από τον 4ο μήνα της κύησης, και σαν φυτικές ίνες, το έντερο δηλαδή τις αναγνωρίζει αυτές τις τροφές. Οπότε θα πρέπει η μητέρα να φροντίσει πριν τη γέννηση του παιδιού της για την υγιεινή διατροφή του. Έτσι. Και φυσικά μια υγιεινή διατροφή περιλαμβάνει όλες αυτές τις φυτικές ίνες. Από όσπρια, από δημητριακά, από λαχανικά, από ξηρούς καρπούς. Οπότε, εάν μια γυναίκα απέχει από αυτές τις τροφές, είναι πολύ πιθανό να δημιουργηθούν κολικοί στο παιδί όταν θα γεννηθεί. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πούμε, γιατί υπάρχει μια συχνή αποφυγή, ιδιαίτερα οσπρίων, και σε γυναίκες που θυλάζουν.
γιατί θεωρούν όχι μόνο ως πρίον και αποφυγή σε πράσινα πολλές φορές, αποφυγή λαχανικών, με αποτέλεσμα να γίνεται μια μονοφαγική διατροφή. Και δεν έχουμε και κάποια έρευνα εμπεριστατωμένη όπου να αποδεικνύει, δεν υπάρχει, έτσι, να το πούμε αυτό. Οπότε σίγουρα θέλουμε μια ποικιλία και ιδιαίτερα όταν ξέρουμε, διάβαζα μια πολύ ενδιαφέρουσα έτσι, και πρόσφατη έρευνα, ότι το μικροβίωμα εν τέλει συντίθεται από όταν είμαστε έμβρια. Έτσι, δηλαδή, το μικροβίωμα συντίθεται από τον πλακούντα, από τον τρόπο που συντίζεται η μαμά. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να έρχεται η μαμά, όπως πολύ σωστά είπε, σε επαφή με ποικιλία φυτικών υγιών. Ενισχύεται το μικροβίωμα, έχουμε καλύτερη απορρόφηση θρεπτικών συστατικών, πιο υγιές ανοσοποιητικό σίγουρα και γενικότερα καλύτερη ζύμωση στο έντερο. Έτσι, ακόμα και ένα ευερέθιστο ή ευαίσθητο έντερο, συχνά με μικρές ποσότητες ίσως φυτικών υγιών και οσπρίων, αρχικά τουλάχιστον, μαθαίνει να κάνει ζύμωση. Και εν τέλει έχουμε ένα πιο υγιές έντερο χωρίς τα προβλήματα που βλέπουμε σε ένα τρομακτικά μεγάλο ποσοστό σε ενήλικες πια. Φοβερό πρόβλημα με ευαίσθητο έντερο. Δεν ξέρω αν το παρατηρείς και εσύ ίδια. Το παρατηρώ βέβαια και στην κλινική πράξη. Βέβαια, εδώ αξίζει να πούμε ότι κάποιος που έχει ήδη ένα ευερέθιστο έντερο, κάποια μητέρα ή ακόμα και ένα παιδάκι, καλό είναι να ξεκινήσει σιγά σιγά. Εάν του δώσουμε από την πρώτη μέρα για πρωινό φακές, για μεσημεριανό ρεβίθια και για βραδινό φασολάδα, σίγουρα δεν θα του κάνει τόσο καλό. Οπότε καλό είναι να υπάρχει μια εισαγωγή και φυσικά ο επαγγελματίας υγείας μπορεί να κρίνει καλύτερα. Πολύ σωστά. Γενικότερα υπάρχουν κάποια τρόφιμα που πρέπει να αποφεύγω στο baby-led weaning. Δηλαδή, για παράδειγμα, μου έρχεται στο μυαλό με το καλαμπόκι, ο αρακάς, στα φύλλη. Αυτά τα τρόφιμα τα αποφεύγουμε για τον λόγο του ότι μπορεί να προκαλέσουν πνιγμό, γιατί είναι πολύ μικρά. Οπότε, σε μια μικρή ηλικία, 6 μηνών, δεν μπορεί να διαχειριστεί μια τόσο μικρή τροφή. Μπορούμε όμως να τα δώσουμε σε άλλες μορφές. Το καλαμπόκι σαν σποράκι, καλό είναι να αποφεύγεται. Μπορούμε όμως να δώσουμε καλαμπόκι σε νυφάδες, εάν είναι χωρίς ζάχαρη και χωρίς αλάτι, ή μπορούμε να δώσουμε καλαμπόκι σαν αλεύρι, να φτιάξουμε μια πολέντα, σαν πίτα. Τον αρακά μπορούμε να τον πατήσουμε λιγάκι, ή αλλιώς όταν είναι μαγειρεμένος μπορούμε να τον δώσουμε, αν είναι καλά μαγειρεμένος, σαν λαδερό, όπως τον μαγειρεύουμε στο σπίτι. Τι άλλο μου είπες, ποια άλλη τροφή, τον αρακά, το καλαμπόκι. Και το σταφύλι. Ή μύρτιλα. Σταφύλι μπορούμε απλά να το κόψουμε στη μέση, για να μην γλιστράει. Ωραία. Σε περίπτωση, λοιπόν, που φαίνεται να μπλοκάρουν ή κάνουν gagging, θέλεις λίγο να μας πεις γι' αυτό, γιατί υπάρχει ένας τρόμος. Ναι. Και μπορώ να πω ότι και εγώ το έχω δει στους γιους μου, παρόλο που οι τροφές τους αρχικά ήταν αλυσμένες. Παρ' όλα αυτά το είδα και εγώ αυτό. Οπότε θέλω να μας πεις τι γίνεται. Δεν έχει διαφοροποίηση. Είτε τρέφονται τα παιδιά με κουτάλι, είτε τρέφονται με κομματάκια. Το gagging θα το κάνουν, γιατί είναι ένα φυσιολογικό αντανακλαστικό, το οποίο βρίσκεται στην αρχή, στους 6 μέχρι τους 8 μήνες περίπου, βρίσκεται στο μπροστινό μέρος της γλώσσας. Και αυτό αποτρέπει βέβαια τα πράγματα και τις τροφές, κατ' επέκταση, να πάνε πιο πίσω. Όταν έρχεται συχνά σε επαφή με τρόφιμα ή με στέρεες τροφές, αυτό το αντανακλαστικό μετακινείται πιο πίσω, μετά τους 8 μήνες. Οπότε, έτσι διαχειρίζεται καλύτερα τις τροφές. Δεν σου κρύβω ότι και εμένα με φόβιζε πολύ αυτό το αντανακλαστικό, αλλά από τότε που διαβεβαιώθηκα ότι έχουμε 2 μηχανισμούς, ενστικτώδεις μηχανισμούς που μας προστατεύουν από τον πνιγμό, ησύχασα. Ο πρώτος μηχανισμός είναι αυτό το gagging που κάνει σαν αναγούλιασμα. Το δεύτερο αντανακλαστικό είναι ο βήχας. Και ο βήχας είναι ένα τρομακτικό αντανακλαστικό για έναν νεογονιό, σίγουρα, αλλά το προστατεύει από το να πάει τροφή στις αεροφόρους οδούς. Εάν το παιδί πνίγεται, δεν θα δείξει και δεν θα βγάλει κανέναν ήχο.
Οπότε, μόνο και μόνο αυτή η γνώση μας καθησυχάζει, γιατί εκεί θα είναι που θα πρέπει να δράσουμε πραγματικά. Γιατί όταν κλείνουν οι αεροφόροι οδοί, δεν μπορούμε να μιλήσουμε, δεν μπορούμε να βγάλουμε κανέναν ήχο, ούτε να δείξουμε. Οπότε εκεί θα πρέπει να επέμβουμε με τις τεχνικές των πρώτων βοηθειών. Οπότε ουσιαστικά μας λες ότι είτε κάποιο παιδί ξεκινήσει με πουρέ, είτε με στέρεες τροφές, με κομματάκια, έχει την ίδια πιθανότητα. Αυτός είναι ένας ενστικτώδης μηχανισμός και οι μέχρι τώρα έρευνες δείχνουν ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα πνιγμονής όταν το παιδί τρέφεται με κομματάκια. Τώρα το ερώτημα είναι, αν κάποιο παιδάκι του προσφέρουμε κομματάκια και την άλλη μέρα αποφασίσουμε, για παράδειγμα, να φτιάξουμε ένα χούμους, ένα πολύ ωραίο χούμους. Το να του προσφέρουμε τη μία μέρα κομματάκια και την άλλη πουρέ, υπάρχει περίπτωση να υπάρξει πισωγύρισμα ή όχι? Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει πισωγύρισμα, απλά το εξοικειώνουμε με διαφορετικές υφές τροφών. Μπορούμε στο ίδιο πιάτο να του βάλουμε διαφορετικές υφές. Αυτό το χούμους θα μπορούσε να είναι ένα μέρος του πιάτου και να έχουμε δίπλα λίγο γκουράκι, να έχουμε καροτάκι, κολοκύθα, να έχουμε ρύζι στο ίδιο πιάτο, έτσι ώστε να έχει διαφορετικές υφές για να επιλέξει. Πολύ ωραία. Καλό είναι να μην είναι το κύριο του γεύμα ένα χούμους, μάλλον θα τα κάνει χάλια. Και δεν χρειάζεται να το δώσουμε με το κουταλάκι. Πολύ ωραία. Τώρα θέλω να μας πεις, μιας και είναι η εξειδίκευσή σου, το κομμάτι της χορτοφαγίας, και ξέρω ότι και τον γιο σου τον μεγαλώνεις με αυτή την πολύ όμορφη φιλοσοφία. Σε ό,τι αφορά το κομμάτι της διατροφής, τη φυτοφαγία λοιπόν, τι θεωρείς ότι μία μαμά που ακολουθεί φυτοφαγική διατροφή θα πρέπει ίσως να προσέξει περισσότερο ή θα πρέπει να προσφέρει περισσότερο? Και μάλλον η πρώτη ερώτηση είναι, τα παιδιά μπορούν να ακολουθήσουν μια φυτοφαγία, μια φυτοφαγική διατροφή? Και το δεύτερο είναι, τι ίσως θα πρέπει να προσέξουμε ή τι συνδυασμούς ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε για να έχουμε έτσι ωραία αποτελέσματα? Ωραία. Καταρχήν, η χορτοφαγία μπορεί να ακολουθηθεί από όλα τα στάδια της ζωής. Είτε το παιδί είναι βρέφος, είτε πιο μεγάλο, είτε στην ενήλικη ζωή και στη μετέπειτα ζωή μπορεί να ακολουθηθεί μια φυτοφαγική διατροφή με την προϋπόθεση ότι είναι σωστά σχεδιασμένη. Όταν κάποιος τρέφεται με μακαρόνια, σάλτσα, ντομάτα μόνο, πάλι φυτοφάγος είναι, αλλά αυτό δεν εξυπακούεται ότι είναι μια σωστά σχεδιασμένη διατροφή, έτσι. Μια σωστά σχεδιασμένη διατροφή περιλαμβάνει όλες τις ομάδες τροφίμων. Οι ομάδες τροφίμων είναι τα φρούτα, τα λαχανικά, οι ξηροί καρποί, οι σπόροι, τα όσπρια και τα δημητριακά και τα υποπροϊόντα τους. Όταν τρεφόμαστε με όλες αυτές τις τροφές, μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες μας σε όλα τα θρεπτικά συστατικά, κρίσιμα ή μη κρίσιμα. Και φυσικά φαίνεται ότι μια τέτοια διατροφή είναι η ιδανικότερη διατροφή για την υγεία μας, γιατί δεν προάγει τις χρόνιες μη μεταδεδόμενες ασθένειες που πλήττουν τον αιώνα μας και φυσικά αυξάνει τη μακροβιότητα και την υγεία του πλανήτη μας. Ποια είναι τώρα τα κρίσιμα θρεπτικά συστατικά? Σε ό,τι διατροφή και αν ακολουθήσει ένα βρέφος, τα κρίσιμα θρεπτικά συστατικά είναι κυρίως ο σίδηρος, το ασβέστιο, ο ψευδάγκυρος. Αυτά είναι τα κρίσιμα θρεπτικά συστατικά που θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη βάση ώστε να κάνει σωστή απορρόφηση. Ο μη αιμικός σίδηρος ξέρουμε ότι δεν απορροφάται τόσο καλά όσο ο αιμικός σίδηρος που βρίσκεται στις ζωικές τροφές. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ εύκολο να αυξήσουμε την απορροφησιμότητά του προσθέτοντας είτε ασκορβικό οξύ, βιταμίνη C δηλαδή, μπορεί να είναι λίγες σταγόνες λεμόνι στο νεράκι του ή στα φαγητά του. Θα πούμε και άλλες ιδέες αργότερα. Είτε βιταμίνη Α στα φαγητά του. Βιταμίνη Α μπορεί να είναι πορτοκαλί τρόφιμα, τα καροτένια, καρότο, γλυκοπατάτα, κολοκύθα. Αυτά τα τρόφιμα αυξάνουν την απορρόφηση σιδήρου.
και φυσικά μειώνοντας τις φυτικές ίνες. Και το φυτικό οξύ, δηλαδή μουλιάζοντας τα όσπρια που θα δώσουμε στο παιδί, τα δημητριακά. Κατά τα 2 πρώτα χρόνια ζωής, καλό είναι να αποφεύγονται οι φυτικές ίνες, γιατί δεσμεύουν βασικά θρεπτικά συστατικά, όπως είναι ο σίδηρος, ο ψευδάργυρος, το ασβέστιο. Αν φάει και κάτι ολικής, σίγουρα δεν θα δηλητηριαστεί, είναι εντάξει, αλλά κατά τα 2 πρώτα χρόνια ζωής, καλό είναι να αποφεύγονται. Οπότε μιλάμε να αποφεύγονται τα προϊόντα ολικής άλυσης, όπως ας πούμε για παράδειγμα κρυθαράκι ολικής άλυσης. Μπράβο. Μαύρα μακαρόνια, ολικής άλυσης. Ωραία. Για το κομμάτι, τι θα συνέστηνες, για παράδειγμα, αν θα αποφεύγει τα προϊόντα αυτά, ολικής άλυσης, τι άλλα σιτηρά θα μπορούσε να καλύψει τις ανάγκες του? Κάτι άλλο που συστήνω εγώ πολύ συχνά είναι το ψωμί από φυτρωμένο σιτάρι. Το φύτρωμα των σιτηρών φαίνεται να μειώνει και το φυτικό οξύ και να αυξάνει τη βιοδιαθεσιμότητα των θρεπτικών συστατικών. Οπότε, ξεκινώντας με σιτάρι, το οποίο έχει γλουτένη σε μια πιο καλή μορφή για το έντερο του βρέφους, ενός υγιούς βρέφους, χωρίς δείγματα αλλεργιών, μπορεί να είναι μια καλή επιλογή. Το ψωμί από φυτρωμένο σιτάρι είναι εύπλαστο, οπότε μπορεί να γίνει μπαλάκια ή σαν σουτζουκάκι, για να μπορεί να το πιάσει το μωρό και εύκολα το βάζει στο στόμα και το διαχειρίζεται. Άλλα σιτηρά μπορεί να είναι κεχρί, κοινόα, φαγόπυρο, ρύζι, φυσικά βιολογικό χωρίς το φλοιό. Επίσης, στο φλοιό των δημητριακών, συγγνώμη, δεν σε διέκαψα, στο φλοιό των δημητριακών βρίσκονται και τα περισσότερα φυτοφάρμακα, οπότε γι' αυτό καλό είναι τα 2 πρώτα χρόνια της ζωής να μην εκτεθεί σε τόσα πολλά φυτοφάρμακα. Πολύ ωραία και πολύ σημαντικό που μας ανέφερες και αυτά τα ψευδοδημητριακά, κοινό, ας πούμε, φαγόπυρο και χρή. Είναι αρκετοί γονείς που δεν τα πολύ προτιμάνε, γιατί πιθανότατα δεν είναι στην κουλτούρα μας. Υπάρχει και αυτή η σκέψη πολλές φορές. Ναι. Αλλά είναι ψευδοδημητριακά τα οποία έχουν μια ποικιλία αμινοξεών πάρα πολύ σημαντικά. Έχουν ω3, έχουν αρκετές βιταμίνες, έχουν αρκετά μέταλλα, οπότε προτείνονται σε όποιον ακολουθεί μια όποια διατροφή, έτσι. Δηλαδή, όχι μόνο μια φυτοφαγική διατροφή. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπες, ότι όπως και τα παιδιά τα οποία ακολουθούν μια φυτοφαγική διατροφή, έτσι και όλα τα παιδιά τα οποία ακολουθούν μια όποια διατροφή θα πρέπει να είναι καλώς σχεδιασμένοι. Μονοφαγία μπορούμε να δούμε και σε παιδιά τα οποία κάνουν μια πανφαγική διατροφή. Βλέπουμε πάρα πολλά παιδιά. Και πιο συχνά, θα έλεγα. Πιο συχνά. Και ακριβώς γιατί εμείς ως γονείς που ακολουθούμε τη φυτοφαγία έχουμε και λίγο το φόβο ή έχουμε διαβάσει ίσως να έχουμε μεγαλύτερη ποικιλία, οπότε προσφέρουμε σίγουρα μεγαλύτερη ποικιλία στα παιδιά. Όμως υπάρχουν και αρκετά παιδιά τα οποία ακολουθούν μία μονοφαγία, δηλαδή μακαρόνια, μπιφτέκια, μακαρόνια. Οπότε εκεί δυσκολεύει ακόμα περισσότερη κατάσταση. Και μιας και μίλησες για το κομμάτι του εμικού και μη εμικού σιδήρου, όπου είπες πολύ σωστά ότι ο μη εμικός σίδηρος δεν είναι τόσο βιοδιαθέσιμος στο σώμα μας, δεν απορροφάται δηλαδή τόσο καλά. Το ίδιο μπορεί να συμβεί όταν, για παράδειγμα, συνδυαστεί το κρέας με τυρί ή τα όσπρια με τυρί, το οποίο το βλέπουμε ακόμα το 2020 σε παιδικούς σταθμούς. Όσπρια να συνδυάζεται με τυρί. Θα αλλάξει αυτό σύντομα, Δέσποινα. Ωραία. Το ελπίζω, το έχουμε συζητήσει και ξέρω ότι θα κάνεις το καλύτερο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα κάποιες ερωτήσεις τις οποίες έχουμε. Θέλω να μας πεις αν μπορεί ένα παιδί μέχρι την ηλικία του 1 έτους να τρέφεται μόνο με φρούτα και λαχανικά. Είναι η πρώτη ερώτηση που έχω από μία μαμά. Ωραία. Να απαντήσω σε αυτή τη μαμά ότι αυτή δεν είναι μια σωστά σχεδιασμένη διατροφή. Μέχρι το πρώτο έτος, όπως είπαμε, το παιδί όντως τρέφεται με το μητρικό γάλα και δεν θα πρέπει να μας απασχολεί. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να του εισάγουμε και τις υπόλοιπες ομάδες τροφίμων, όπως είπαμε, δηλαδή τα όσπρια, τα δημητριακά, τους ξηρούς καρπούς, σε μορφή κρέμας βέβαια για αρχή, έτσι.
και για να τα γνωρίσει, αλλά και γιατί κάτι θα πάρει από αυτά. Έστω και αν απλά τα βάλει στο στόμα, κάτι θα πάρει. Και θα εξοικειωθεί περισσότερο με τη γεύση τους, έτσι, με την υφή τους, με την μορφή. Να τα έχει δηλαδή στο τραπέζι. Αυτή τη δουλειά κάνουμε τους πρώτους 6 μήνες. Τους δεύτερους 6 μήνες ζωής. Από τα 6 μέχρι τα 12. Οπότε, καλό είναι να βάλουμε και τις 5 ομάδες τροφίμων στη διατροφή του παιδιού. Αν τελικά το παιδί δεν τρώει ζωικά, θα πρέπει να παίρνει συμπλήρωμα Β12, ακόμα και αν παίρνει συμπλήρωμα η θυλάζουσα? Άλλη ερώτηση μαμάς. Ωραία. Η θυλάζουσα θα πρέπει να παίρνει για να καλύπτει τις δικές της ανάγκες. Το παιδί, όταν μειωθεί η παραγωγή γάλακτος, τότε μπορεί να αρχίσει να παίρνει και εκείνο συμπλήρωμα. Περίπου στους 6 μήνες ούτως ή άλλως μειώνεται και η παραγωγή. Αυτό θα κριθεί βέβαια και από τις εξετάσεις, για τη δοσολογία της B12 περισσότερο, αλλά καλό είναι να παίρνει το παιδί μία δόση συντήρησης από τους 6 μήνες. Αυτές είναι οι διεθνείς συστάσεις. Τώρα, από εκεί και πέρα, ο παιδίατρος ή ο διατροφολόγος θα κρίνει και την δόση και τη συχνότητα του συμπληρώματος. Οπότε, ουσιαστικά, από 0 έως 6 μήνες, το μητρικό γάλα επαρκεί. Και παίρνει, αν η θυλάζουσα εκεί ακολουθεί κάποια φυτοφαγική διατροφή, χρειάζεται να πάρει κάποιες βιταμίνες η ίδια? Η ίδια βέβαια θα συνεχίσει το συμπλήρωμά της B12 και D, όπως είναι απαραίτητο. Θα ήθελα να προσθέσω εδώ ότι και για τα παιδιά που καταναλώνουν κρέας, και για εκείνα πολλές φορές είναι απαραίτητο να συμπληρώνουν με B12, γιατί αυτό είναι ένα ταμπού για τους γονείς που θέλουν να ακολουθήσουν φυτική διατροφή, το ότι δεν θέλουν να δώσουν συμπληρώματα στα παιδιά. Φαίνεται ότι τα παιδιά που τρέφονται με ζωικές τροφές παίρνουν ούτως ή άλλως το συμπλήρωμα από τις ζωοτροφές που τρώνε τα ζώα που καταναλώνουν. Γιατί οι ζωοτροφές είναι υποχρεωτικά εμπλουτισμένες με B12 και με πολλά άλλα συμπληρώματα, όπως και με αντιβιωτικά. Οπότε, από εκεί και πέρα, εγώ θέτω το ερώτημα στους γονείς. Προτιμάς να δώσεις ένα συμπλήρωμα που ξέρεις την ποιότητά του και την αρτιότητά του, ή να πάρεις το συμπλήρωμα μέσω των ζωικών από τις μεταλλαγμένες ζωοτροφές. Οπότε, εκεί καταρρίπτουμε και αυτό το ταμπού. Οπότε, ουσιαστικά, σε μια άλλη ερώτηση που έχω εδώ, ότι αν προσφέρουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, αυγό 3-4 φορές την εβδομάδα σε ένα παιδί, καλύπτεται από Β12? Νομίζω μας απάντησες, αλλά θα ήθελα να μάθω. Βέβαια, εξαρτάται από το αυγό. Τι αυγό είναι αυτό, από ποια κότα έχει γίνει, εντάξει, και πώς τρέφεται αυτή η κότα με τι συμπληρώματα κτλ. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι δεν καλύπτει τις ανάγκες του σε B12, ούτε όταν ένα παιδάκι τρέφεται μόνο με αυγό. Αυτό το έχω δει και στην κλινική πράξη, αλλά φαίνεται και από τις έρευνες που έχουν ήδη βγει στη δημοσιότητα, ότι ακόμα και τα παιδιά που τρέφονται με ζωικές τροφές, ίσως να χρειαστεί να παρέμβουμε με συμπλήρωμα. Πολύ ωραία. Έχω εδώ μία άλλη ερώτηση μαμάς, όπου μας ρωτάει το κρέας. Πώς το δίνουμε σε ίνες? Και αν δεν μπορεί να τις διαχειριστεί, πώς αλλιώς δίνουμε το κρέας στο baby led weaning? Την ερώτηση σε λάθος άνθρωπο την έκανε, αλλά εντάξει. Το κρέας, αν τρέφονται οι γονείς με κρέας, εγώ συνήθως προτείνω να υπάρχει πολύ λίγο στη διατροφή των βρεφών. Παρ' όλα αυτά, μόνο εάν τρέφονται οι γονείς, τότε να προσφέρετε στους γονείς, στα παιδιά. Και αυτό είτε σε μορφή σε κομματάκια ή σε μπιφτεκάκια, σε ίνες, όπως ακριβώς θα το πρόσφερε και στην ίδια στο τραπέζι της. Ή σε κιμά. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και τώρα θέλω να μας μιλήσεις για ένα τρόφιμο, το οποίο έχουμε δαιμονοποιήσει πάρα πολύ. Φαντάζομαι θα ξέρεις ποιο είναι. Θέλω να μας μιλήσεις λίγο για την σόγια.
την οποία έχουμε δαιμονοποιήσει ιδιαίτερα. Ήμουν και εγώ από αυτές πριν περίπου 7 με 8 χρόνια. Αλλά τώρα καταναλώνω τόφου, μίσο και ό,τι άλλο προϊόν σόγιας έτσι μη ιδιαίτερα επεξεργασμένο βρω, γιατί έχω διαβάσει πάρα πολλά για τα ωφέλη. Αλλά θέλω να μας πεις για το κομμάτι της σόγιας, τι γίνεται λίγο στην κτηνοτροφία και τι γίνεται για τη σόγια που καταναλώνουμε εμείς. Δέσποινα, σήμερα σύμφωνα με τα τωρινά δεδομένα, δεν ξέρω τι θα γίνει σε λίγο καιρό, αλλά σύμφωνα με τα τωρινά δεδομένα, τα μεταλλαγμένα τρόφιμα απαγορεύονται για ανθρώπινη κατανάλωση, τουλάχιστον στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε στην ευρωπαϊκή αγορά δεν θα βρούμε κάποιο τρόφιμο το οποίο να είναι μεταλλαγμένο. Παρ' όλα αυτά, για τις ζωοτροφές, όλες οι ζωοτροφές είναι μεταλλαγμένες. Δεν υπάρχει ζωοτροφή που να μην έχει υποστεί μετάλλαξη. Οπότε όταν καταναλώνουμε ζωικές τροφές, εμέσως καταναλώνουμε και μεταλλαγμένα τρόφιμα, μεταλλαγμένη σόγια. Καλό είναι να επιλέγουμε βιολογικά, βέβαια πάντα, γιατί το βιολογικό εξυπακούεται ότι δεν είναι μεταλλαγμένο. Νομίζω στην Ελλάδα δεν έχω δει μη βιολογική σόγια. Δεν έχω βρει. Δεν ξέρω αν έχεις βρει εσύ. Όχι, ούτε εγώ. Και κυκλοφορούν και πολύ καλά προϊόντα σόγιας, όπως είναι για παράδειγμα το τόφου, το οποίο επιλέγω και δίνω και εγώ στους γιους μου και έχω δει και εσύ ότι δίνεις μικρά κομματάκια τόφου στο Ρίγα. Ναι. Και τόφου και τέμπε, το οποίο είναι ένα προϊόν ζύμωσης από ολόκληρα τα φασόλια σόγιας. Είναι η πιο ακατέργαστη μορφή σόγιας που μπορούμε να δώσουμε. Αλλά και γιαούρτι σόγιας είναι μια καλή μορφή, γιατί και εκείνο είναι ένα προϊόν ζύμωσης. Γενικά, όσο περισσότερα προϊόντα ζύμωσης προσφέρουμε στα παιδιά, τόσο καλύτερο νοσοποιητικό, τόσο καλύτερο μικροβίωμα εντέρου θα έχουν. Γενικότερα να πούμε εδώ ότι και η σόγια τα τελευταία χρόνια και οι τελευταίες έρευνες που έχουμε δείχνουν ότι έχουν προστατευτική δράση σε ό,τι αφορά τον καρκίνο του μαστού και προστάτη, τουλάχιστον σε κάποιες ασιατικές χώρες έτσι, που καταναλώνουν γενικότερα. Γενικότερα, βέβαια, οι περισσότεροι Ασιάτες έχουν μία κυρίως φυτοφαγική διατροφή, οπότε μπορεί να είναι το σύνολο της διατροφής και όχι μόνο από το κομμάτι της σόγιας, αλλά γενικότερα έχουμε δει ότι ένα υγιές διατροφικό πλάνο που έχει μέσα και σόγια είναι κάτι το οποίο επιθυμούμε και θέλουμε και σε παιδιά, δηλαδή το συστήνουμε ιδιαίτερα. Έχω εδώ ένα comment και από έναν γιατρό. Μιλάμε για το κομμάτι της βιταμίνης D και την ηλιοφάνεια, που είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα τώρα στην Ελλάδα, βέβαια, αυτή τη στιγμή. Ο Μάρκος, λοιπόν, λέει: είναι κρίμα που στην Ελλάδα με τόσο ηλιοφάνεια οι παιδίατροι να δίνουν από γεννησιμιού βιταμίνη D στα μωρά και σταγόνες. Άρα και β12 και D είναι απαραίτητα, όπως ακριβώς και στους ενήλικες, μας λέει. Ναι, ουσιαστικά με τη βιταμίνη D υπάρχει ένα πρόβλημα. Δεν ξέρουμε ακόμα για ποιο λόγο υπάρχει αυτό το θέμα. Γιατί δεν εκτιθέμεθα. Δεν εκτιθέμεθα. Φοράμε πάρα πολύ προστατευτικά, ντυνόμαστε, έχουμε γυαλιά ηλίου, έχουμε πολλά καλλιτικά, πολλά ηλιοπροστασία γενικότερα παντού. Οπότε υπάρχει αυτό το πρόβλημα πλέον σε όλες τις χώρες, όχι μόνο στην δική μας. Και σχετικά με τα βρέφη, οι γονείς γίνονται όλο και πιο προστατευτικοί. Δεν εκθέτουν τα παιδιά τους συχνά στον ήλιο. Και να πούμε ότι μέσα από το παράθυρο αντανακλάται η ακτινοβολία, οπότε δεν απορροφάται. Βρισκόμαστε πάρα πολύ μέσα στο σπίτι και όταν βγαίνουμε έξω ντυνόμαστε υπερβολικά ή χρησιμοποιούμε αντιλιακά. Οπότε με εξυπακούεται ότι θα χρειαστούμε συμπλήρωμα, εάν η μόνη πηγή βιταμίνης D είναι ο ήλιος. Άλλη ερώτηση που έχω από τη Διονυσία είναι: το γάλα μυγδάλου σε Παρασκευή μπορώ να το προσφέρω σε 11 μηνών παιδί? Σε Παρασκευή,
Να το φτιάξει μόνη της. Ναι, προφανώς να το φτιάξει μόνη της. Βέβαια. Εγώ θα το πρόσφερα. Και γενικότερα μια ποικιλία σε φυτικά γάλατα γενικότερα βοηθάει. Και έχουμε και τόσα αμύγδαλα. Γιατί όχι. Είναι αρκετά θρεπτικό. Αρκεί να είναι βολεϊκά τα αμύγδαλα, να μην επιβαρύνουν το περιβάλλον. Λοιπόν, να κάνουμε τώρα έτσι μία πριν κλείσουμε. Γενικότερα από 6 ως 12 μηνών, λοιπόν, θα ήθελες να μας πεις κάποια φαγητά τα οποία έτσι είναι υψηλά σε αμινοξέα και επομένως υψηλά σε πρωτεΐνη. Αρχικά να πούμε για τα όσπρια. Στη φυτική διατροφή, όταν μιλάμε για πρωτεΐνη, μιλάμε για όσπρια. Είναι η πιο καλή πηγή πρωτεΐνης, έχει πολύ καλά αμινοξέα, τα οποία μπορούμε να τα συνδυάσουμε και με δημητριακά, τα οποία επίσης έχουν πολύ καλά αμινοξέα. Τι φαγητά θα μπορούσαμε να προσφέρουμε στα βρέφη, σαν όσπρια? Εγώ συστήνω συχνά τα ζυμαρικά οσπρίων, που έχουν βγει τελευταία και είναι πολύ νόστιμα και αποδεκτά από τα παιδιά. Άλλη τροφή, άλλη μορφή μπορεί να είναι και φτεδάκι από όσπρια ή αλεύρι από όσπρια, που μπορούμε να το κάνουμε σαν πίτα. Εγώ έφερα από την Ιταλία τη φαρινάτα που κάνανε στην Τζένοβα, όπου είναι αλεύρι ρεβιθιού, το κάνουμε σαν χυλό και το βάζουμε στο φούρνο σε μια λαδόκολλα και γίνεται μια πάρα πολύ ωραία πιτούλα. Η παραλλαγή που συνήθως εγώ συστήνω εδώ είναι να βάζουμε έξτρα λαχανικά μέσα σε αυτή τη φαρινάτα. Για παράδειγμα, μπορεί να μπουν παντζαρόφυλλα ή κέιλ, λαχανίδα που είναι και χαμηλή σε οξαλικά, οπότε δεν παρεμποδίζει την απορρόφηση σιδήρου ή ασβεστίου. Ή μπορεί να είναι άλλα λαχανικά, όπως είναι κολοκυθάκι, τριμμένο καρότο, και γίνεται έτσι πιο γλυκιά και διαφορετική. Άλλα όσπρια μπορεί να είναι φακοκυφτέδες ή ακόμα και γίγαντες μπορούμε να προσφέρουμε στα παιδιά, αρκεί να βγάλουμε τη φλούδα. Το τόφου που είπαμε επίσης είναι νομίζω μια καλή πηγή πρωτεΐνης. Το τόφου. Το τόφου είναι εξαιρετική πηγή πρωτεΐνης, γιατί καλύπτει και όλη την γάμα των απαραίτητων αμινοξέων, όπως και το γιαούρτι σόγιας που είπαμε πριν, ή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το γάλα σόγιας και σε άλλες παρασκευές. Και τι γνώμη έχεις για τα βούτυρα καρπών? Και βούτυρα καρπών, πολύ καλή πηγή σιδήρου, αλλά και πρωτεΐνης βέβαια, και φυσικά λιπών, που είναι απαραίτητα. Μέσα στα κρίσιμα θρεπτικά συστατικά ξεχάσαμε να πούμε στην αρχή ότι είναι και τα ω3 για τα βρέφη, τα οποία χρειάζεται κάθε μέρα να μεριμνούμε γι' αυτά, που μπορεί να καλύψει τις ανάγκες του ένα βρέφος από λινέλαιο, είτε από σπόρους κάναβης ή από λάδι κάναβης, λιναρόσπορο ή σπόρους τσία. Μια πολύ ωραία ιδέα είναι η πουτίγκα από σπόρους τσία που μπορεί να κάνει με μητρικό γάλα. Μητρικό γάλα, σπόρους τσία, και μπορεί να βάλουμε και νυφάδες βρώμης μέσα και να γίνει μια πολύ ωραία κρεμούλα. Ή διαφορετικά μπιφτεκάκι από σπόρους τσία και τριμμένο λιναρόσπορο. Πολύ ωραία. Οπότε από πρωτεΐνη και ω3 καλυμμένη. Από σιτηρά εδώ να πω εγώ ότι μακαρόνια ή ρύζι ή ψευδοδημητριακά, όπως είναι το κεχρί, κοινόα, φαγόπυρο, αμάρανθος, κουσκούς, η φαρινάτα, που είναι πολύ ωραία και μπορούμε να την κάνουμε σε μορφή πίτας επίσης. Από σιτηρά λοιπόν είναι πολύ μεγάλη η ποικιλία. Από λαχανικά, τι θα μπορούσαμε να δώσουμε έτσι για εισαγωγή από 6 ως 12 μηνών? Σίγουρα τα πορτοκαλί λαχανικά θα πρέπει να εισαχθούν πρώτα λόγω της περιεκτικότητάς τους σε καροτένια, όπως είναι το καρότο, η γλυκοπατάτα, η κολοκύθα. Τα παντζάρια είναι μια πολύ καλή εισαγωγή, πολύ πλούσια σε σίδηρο επίσης. Κολοκύθια, καρότα, μπρόκολο, πολύ καλό για να το πιάσει από τον στιμώνα, από το στέλεχος. Και όλα αυτά είναι ατμό, Σοφία, έτσι? Και όλα αυτά στον ατμό ή ψημένα στο φούρνο πολύ λίγο, να μην λιώνουν. Γιατί αν λιώνουν, το παιδί θα εκνευριστεί, γιατί δεν θα μπορεί να τα πιάσει. Θα λιώνουν στο χέρι του. Πολύ ωραία.
Από φρούτα να πούμε μήλο ατμού, αχλάδι ατμού, μπανάνα. Αγαπάω πάρα πολύ τα βατόμουρα και τα μύρτιλα, όπου όπως είπαμε στην αρχή θα πρέπει να κοπούν στη μέση για να μην υπάρχει θέμα της καταποσίας. Το αβοκάντο επίσης είναι κάτι πάρα πολύ καλό, το ακτινίδιο, μάγκο, τι άλλο, πεπόνι, δηλαδή όλα αυτά μπορούν να δοθούν χωρίς κανένα πρόβλημα. Μήλο, χλάδι, καλό είναι και αυτό να είναι στον ατμό. Βανίλιας. Και τα κάστανα που μας λέει εδώ και η Γεωμητσία, που είναι και η εποχή τους, όντως, πάρα πολύ ωραία, τα ξεχάσαμε. Μπορούσε να δοθεί σαν χυμός. Σταγόνες από χυμό ρόδι θα μπορούσαν να προσθεθούν μέσα στο νερό. Για αύξηση της απορροφησιμότητας του σιδήρου επίσης, γιατί είναι πολύ πλούσια σε βιταμίνη C. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό. Και μας ρωτάει πάλι εδώ ο γιατρός μας, ο Μάρκος, τι γνώμη έχουμε για τα συμπληρώματα ω3. Αν θα δίναμε σε παιδί και αν ισχύει ό,τι ισχύει και στους ενήλικες. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ για την ερώτηση. Λοιπόν, τα ω3, τα DHA, μπορούμε να τα συνθέσουμε από το α-λινολεινικό, το οποίο μπορούμε να το βρούμε από λιναρόσπορο, καρύδια, τσία, σπόρους κάναβης. Παρ' όλα αυτά, μπορούμε να πάρουμε και έτοιμες μορφές DHA και EPA από φύκια, τα οποία θα μπορούσαμε να τα δώσουμε και αυτά από τους 8 μήνες ζωής. Αυτά τα βρίσκουμε σε αποξηραμένη μορφή. Καλό είναι να μην είναι σε άλμη, για να μην καταναλώσουν αλάτι τα παιδιά. Και μπορούμε να τα δώσουμε, το φικινόρι, για παράδειγμα, είναι και αυτό πολύ πλούσιο σε DHA. Τα άλγη, λοιπόν, τα φύκια. Το φικινόρι είναι αυτό που τυλίγουμε τα σούσι. Σε μορφή είτε έτσι σε κομματάκι ή σε σκόνη που μπορούμε να το βάλουμε από πάνω από το φαγητό του παιδιού. Αλλιώς ένα συμπλήρωμα σε υγρή μορφή από μικροάλγη, που φυσικά ο παιδίατρος ή ο διατροφολόγος θα ορίσει τη δόση. Και μην ξεχνάμε... βέβαια. Είναι πλούσιο του ιώδια. Ευχαριστούμε, Μάρκο, το βλέπουμε. Και μην ξεχνάμε, γιατί μιλάμε για το φύκι ουσιαστικά, διότι το ψάρι είναι διαμεσολαβητής των ω3. Δηλαδή, το ψάρι ουσιαστικά για να πάρει τα ω3 του πρέπει να καταναλώσει φύκι. Και από εκεί εμείς τρώμε, μάλλον παίρνουμε τα ω3. Οπότε, τι καλύτερο από το να πάρουμε τα ω3 από την πρώτη πηγή. Τι πιο υγιεινό, τι πιο όμορφο για τον πλανήτη, να πάρουμε τα ω3 από την πρώτη πηγή. Και μια τελευταία λοιπόν ερώτηση από την αγαπημένη Θωμαής. Ξηρούς καρπούς σε σκόνη ή βούτυρο, εννοεί βούτυρο καρπών, από ποια ηλικία μπορούμε να δώσουμε? Από τους 6 μήνες. Απλά για τους ξηρούς καρπούς, μου διέφυγε να το πω, ορμόμενοι από τα ω3, καλό είναι τους ξηρούς καρπούς σε βούτυρο, τα βούτυρα ξηρών καρπών, να τα δίνουμε φιδωλά για να μην υπονομεύσουμε την παραγωγή ω3. Γιατί οι ξηροί καρποί περιέχουν πολλά ω6, οπότε εκεί θα πρέπει η αναλογία να είναι προσεχμένη. Οπότε λάδια και ξηρούς καρπούς καλό είναι να τους κρατούμε σχετικά χαμηλά. Και να δίνουμε περισσότερη βάση στα ω3. Καρύδια είναι εντάξει, που μπορούμε να δώσουμε σε τρίμα ή σε βούτυρο καρυδιού. Έχουμε αρκετές ερωτήσεις. Σοφία, δεν μπορώ να σας αφήσω. Λοιπόν, μια ερώτηση από την Άννα. Αν υπάρχει ιστορικό υποθυρετισμού στους γονείς, μήπως θα ήταν καλύτερο να αποφύγουμε να δώσουμε σόγια στο παιδί? Θα απαντήσω και εγώ σε αυτό, αν δεν σε ενοχλεί. Όχι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αρκεί να μην γίνεται υπερκατανάλωση. Όταν γίνεται μια υπερκατανάλωση, αν για παράδειγμα αποφασίσετε να φάτε σόγια 5 φορές την ημέρα, εκεί κατανοείτε ότι θα υπάρξει κάποιο πρόβλημα, όπως με όλα τα πράγματα να κάνουν υπερκατανάλωση, αλλά δεν έχουμε καμία έρευνα. Αυτή τη στιγμή έχουμε μάλλον έρευνα η οποία λέει ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα αν κάποιος έχει υποθυρετισμό να καταναλώσει σόγια και κυρίως το προτιμάμε, ξαναλέμε, σε μια επεξεργασμένη μορφή. Δηλαδή σε τόφου ή σε τέμπε αποφεύγουμε να έχουμε
πάρα πολλά προϊόντα, όπως είναι για παράδειγμα κύμα σόγιας ή κάτι άλλο. Και από την αγαπημένη Βασιλική, τη γυναικολόγο μας, τα φύκια, μήπως κινδυνεύουμε να περιέχουν βαρέα μέταλλα? Να απαντήσω. Βεβαίως. Βεβαίως, ευχαριστούμε την κυρία Σκαλαφούρη. Βεβαίως, έχουμε τέτοιο θέμα, κυρίως για τα φύκια ιτζίκι. Για τα άλλα φύκια δεν είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα, γιατί δεν φαίνεται να περιέχουν τόσα βαρέα μέταλλα. Βαρέα μέταλλα επίσης περιέχουν και κάποια δημητριακά, όπως είναι το ρύζι, και γι' αυτό καλό είναι να τα μουλιάζουμε. Τα φύκια επίσης μπορούμε να τα μουλιάζουμε και να τα καταναλώνουμε στην μουλιασμένη τους μορφή, και επίσης δεν χρειάζεται να βρούμε πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα. Μισό κουταλάκι του γλυκού την εβδομάδα μπορεί να καλύψει τις ανάγκες μας και σε ω3 αλλά και σε ιόδιο. Πάρα πολύ ωραία. Σοφία, δεν ξέρω αν θα ήθελες να μας πεις κάτι άλλο, γιατί κάπου εδώ κλείνουμε και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την όμορφη συζήτηση. Είχαμε πάρα πολλές ερωτήσεις από το κοινό και με πολύ ενδιαφέρον σε παρακολουθούν και είμαστε πολύ χαρούμενες γι' αυτό. Δεν ξέρω αν θα θέλεις να προσθέσεις κάτι άλλο. Θα ήθελα να προσθέσω στους νέους γονείς να πηγαίνουν περισσότερο με το ένστικτο, γιατί το ένστικτο της μαμάς είναι αλάνθαστο και πολλές φορές ακούνε τις συμβουλές γιατρών ή ειδικών και παραβλέπουν το ένστικτό τους. Οπότε αυτό θα είναι η σημαία, αυτό θα πρέπει να είναι η σημαία όλων των νέων γονέων. Σίγουρα σε μια εποχή της υπερπληροφόρησης και πολλές φορές της παραπληροφόρησης είναι πολύ δύσκολο να ακολουθήσουμε στο 100% το ένστικτό μας, αλλά σίγουρα βοηθάει πολύ. Και βλέπω ότι οι γονείς που ακολουθούν το ένστικτο τα καταφέρουν πάρα πολύ καλά και οδηγούν το παιδί να κάνει τις σωστές επιλογές και να έχει περισσότερη αυτοπεποίθηση, γιατί νιώθουν σιγουριά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σοφία, για Εγώ ευχαριστώ για το βήμα. Για τα όμορφα λόγια και την όμορφη παρουσία σου. Ελπίζω να βρεθούμε σύντομα, πραγματικά. Σίγουρα. Να όλα αυτά που έχουμε πει. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Πραγματικά μας τιμάει η παρουσία σας. Μέχρι το επόμενο live, όπου θα έχουμε και την γυναικολόγο Βασιλική Σκαλαφούρη, όπου θα μας αναλύσει τα πάντα για την εγκυμοσύνη και άλλα πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σου, Σοφία. Καλό βράδυ.